Ο έτσι μου σπούδαζε και μέχρι τα 25 χρόνια δεν είχε ξαναπάει διακοπές. Το μόνο που έκανε ήταν να σπουδάζει φαρμακοποιός και να διαβάζει. Πήγε τις πρώτες διακοπές με έναν άντρα που δεν τον ήξερε. Και μου ρώτησε για λίγο τότε πάνω και τις σκότωσε στις διακοπές. Προσπάθησε από ό,τι καταλάβαμε τώρα εδώ με τη γυναίκα μου να πάει στο λιμάνι να φύγει, αλλά αυτός ήταν φωνιάς και για να την κλέψει, για ποιο λόγο τη σκότωσε. Ξέρατε, τον είχατε γνωρίσει? Όχι, δεν τον είχα γνωρίσει. Το κορίτσι μου ήταν μικρό κορίτσι, ήταν η πρώτη της σχέση και έμπλεξε χωρίς να καταλάβει ο οποίος την εξαπάτησε και έκανε αυτά που της έκανε. Πρέπει να τα πείσει στη φυλακή. Ήταν ένα αξιόλογο πλάσμα, δώρο πραγματικά από το Θεό για μας, για την οικογένεια, για τα αδέρφια της, για τους φίλους της, για την τοπική κοινωνία, για την επιστήμη της. Ένα εξαιρετικό παιδί μορφωμένο, με ήθος, με καλλιέργεια, με το χαμόγελο. Ήταν άνδρος, αλήτης. Ένας άνθρωπος που πήρε την κόρη μου και δεν ξέρω τι έγινε αυτή την κακιά στιγμή. Δεν πιστεύω στην κακιά στιγμή. Πιστεύω στους κακούς ανθρώπους και στις κακές συμπεριφορές. Και πιστεύω ότι αυτός ο άνθρωπος πήρε ένα κορίτσι εκεί και αν μη τι άλλο δεν το προστάτευσε. Και μόνο από αυτό για μένα είναι άνοδρος. Μια τελευταία λέξη, γιατί δεν πρόλαβα να μιλήσουμε εκείνη την ημέρα. Να του πω πόσο το αγαπώ, πόσο το θαυμάζω. Και πόσο αξιόλογο παιδί είναι και είμαι περήφανη. Αυτό θέλω να πω μόνο για το παιδί μου. Απ' την άλλη πλευρά υπάρχει μια άλλη μάνα που την καταλαβαίνω και αυτή έχει τον πόνο της. Αλλά αυτή δυστυχώς γέννησε ένα δολοφόνο. Παιδί μου δεν μου έλεγε πολλά πράγματα για τη σχέση της. Δεν τα μοιραζόταν. Τη ρωτούσα, είσαι καλά παιδί μου με αυτή τη σχέση και μου έλεγε ναι μαμά. Είναι καλό παιδί. Δεν τον ήξερε πολύ. Ήταν και η καραντίνα. Δεν ήταν κάθε μέρα μαζί. Δεν γνωρίζω πράγματα. Ούτε φυσιογνωμικά δεν το ήξερα εγώ αυτό το παιδί. Πιστεύω στη δικαιοσύνη. Εννοείται ότι θα τιμωρηθεί. Είναι το αυτονόητο. Τι άλλη γαριφαλιά, Καρολάιν. Οποιαδήποτε κοπέλα, γυναίκα. Γιατί να συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Δεν μεγαλώνουν με αγόρια. Με ανδρισμό. Είναι άντρες αυτοί. Ένα κορίτσι. Τι του έκανε. Πήγαν απλά διακοπές και τσακώθηκαν. Και δεν έπρεπε να τη ρίξει στον γκρεμό.